για να ανεβάσει τα νούμερα τηλεθέασης. Δεν νομίζω ότι το Ελλάδα έχει ταλέντο, έχει τέτοιες ανασφάλειες και τέτοιες αγωνίες. Και ούτε είχε τόσο πολύ χαμηλές επιδόσεις έτσι ώστε να πρέπει να υποστεί τονωτικές ενέσεις προκειμένου να επέλθει τέλος πάντων κάποια άνοδος. Εντάξει, έχουμε και κάποιες κακές στιγμές τώρα. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Δεν μου λες μια κακή στιγμή ήταν η συνέντευξη του Ηλία στο θέμα, δηλαδή σε στεναχώρησε? Γιατί διάβασα και την απάντηση του Άδωνη που έδωσε μετά, αλλά θέλω να μου πεις και εσύ την άποψή σου. Η αλήθεια είναι ότι σοκαρίστηκα κι εγώ όταν το διάβαζα. Λέω, πού τα βρίσκει ρε παιδί μου και τα λέει. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορώ να πάρω θέση πάνω σε αυτό. Ξέρετε πάντα, όλοι σας ξέρετε ότι ο Ηλίας ο Ψινάκης έχει τον τρόπο του να γίνεται τέλος πάντων λίγο πικάντικος. Ας το πούμε έτσι. Απλώς ρωτώ, εντάξει, στον Άδωνη απευθυνόταν, αλλά επειδή είναι ο σύζυγός σου, δηλαδή είναι ο άντρας σου, όταν το λέει πατσαβούρα... Κοίταξε, χωρίς να επαναλαμβάνουμε αυτούς τους χαρακτηρισμούς, είμαι σίγουρη, γνωρίζοντας πια τον Ηλία του Ψινάκη, ότι αν γνώριζε τον Άδωνη, σίγουρα θα είχε πολύ διαφορετική γνώμη. Και τον δικαιολογώ που μιλάει έτσι, μόνο και μόνο γιατί δεν τον γνωρίζει. Εάν τον γνώριζε, είμαι σίγουρη και όταν θα το γνωρίσει, γιατί φαντάζομαι θα γίνει και αυτό κάποια στιγμή, ότι θα αλλάξει γνώμη. Μπορείτε να βγείτε μαζί και για καφέ δηλαδή, πες κάτι? Μόνο καφέ. Και φαΐ?